3. Άνοιξε τα χέρια τώρα, άνοιξε τα χέρια σου. Άνοιξε τα χέρια σου. Ας το δώσω δύο σου. Ας το δώσω δύο σου. Τελείωσε με αυτό, Αλεξάνδρε, μην κολλάς τώρα. Χαλάω τα χέρια σου. Τελείωσε το 5. Αλέξανδρε, ένα από 10. Ένα από 10 πάλι. Ίσια τα ίσια. Κάτι κίνηση, κάτι κίνηση. Πήγε από εκεί. Πήγε από εκεί, κίνηση, χαλάσει σου μου σου. Πενάπνοες τώρα, πάμε το 10. 10. 10. Μονά, μονά, αλλαγή. Να πάτε την κόντρα.